Εμείς επιστρέφουμε στο στούντιο. Πάμε να υποδεχθούμε τον πρέσβη, τον κύριο πρέσβη της Αρμενίας, τον κύριο Τιγκράν Μρτκετσιάν. Έχω πάρα πολύ δύσκολο επώνυμο και είμαι πάρα πολύ προσεκτικός στο να μην προσβάλλω τα επώνυμα των άλλων. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο πρέσβη για την ευκαιρία να συζητήσουμε. Ambassador, σας ζητώ συγγνώμη, θα διεξάγουμε την συνέντευξη στα αγγλικά, αλλά θα έχετε ταυτόχρονη μετάφραση. Κύριε Πρέσβη, καλώς ήρθατε λοιπόν στην εκπομπή μας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την ευκαιρία που μας δίνετε να συζητήσουμε μαζί σας. Η Αρμενία και η Ελλάδα παραδοσιακά έχουν πολύ στενές σχέσεις. Ποια πιστεύετε ότι είναι τα στοιχεία που κρατάνε αυτές τις σχέσεις στενές και ποιες είναι οι τρέχουσες προτεραιότητες της αρμενικής αποστολής στην Ελλάδα για να γίνουν αυτές οι σχέσεις ακόμα πιο στενές? Πρώτα απ' όλα, ευχαριστώ πολύ που με καλέσατε. Με χαρά θα απαντήσω τις ερωτήσεις σας. Βεβαίως, έχετε δίκιο. Οι ελληνοαρμενικές σχέσεις είναι πολύ παλιές. Είμαστε φίλοι εδώ και εκατονταετίες. Είμαστε αδερφοί αίματος καμιά φορά, έτσι όπως το λέμε. Και φυσικά, με βάση αυτές τις νέες πραγματικότητες που αντιμετωπίζουμε, θα επικεντρωθούμε στην συνεργασία μας στους τομείς τους πολιτικούς, πολιτισμικούς, εμπορικούς, αμυντικούς. Ο Πρωθυπουργός επισκέφθηκε τη χώρα μας πριν από λίγες μέρες για την υπογραφή μιας νέας συμφωνίας πολιτιστικής. Επίσης, ο τομέας της συνεργασίας στην άμυνα είναι πολύ σημαντικός και θα δώσουμε μεγάλη προτεραιότητα σε αυτό. Έχουν γίνει μεγάλα βήματα τα τελευταία χρόνια και φυσικά θα συνεχίσουμε σε αυτό το δρόμο. Ο πολιτικός διάλογος είναι πολύ ισχυρός. Ο Πρωθυπουργός της χώρας μας με τις δικές σας πολύ συχνά μιλούν και συναντιούνται, όπως επίσης και οι Υπουργοί Εξωτερικών. Με λίγα λόγια, λοιπόν, αυτή η στενή σχέση με την Ελλάδα που έχουμε θα οδηγηθεί σε μια στρατηγική συμφωνία. Έχουμε τέτοιες συμφωνίες ήδη με τις ΗΠΑ, τη Γαλλία, την Αγγλία, την Ολλανδία και η Ελλάδα δεν υπολείπεται τίποτα αυτών των χωρών. Κατά συνέπεια, πιστεύω ότι τους επόμενους μήνες, μέσα στα επόμενα χρόνια ίσως, ας σκεφτούμε να εμβαθύνουμε ακόμα περισσότερο τις σχέσεις μας. Βέβαια, πιστεύω ότι οι σχέσεις Ελλάδας και Αρμενίας μπορούν να γίνουν ακόμα πιο στενές. Όπως είπατε για τη ΣΥΠΑ, είπατε για το Ηνωμένο Βασίλειο, αλλά πριν να πούμε για αυτό, κατανοώ ότι έχετε καλή αντίληψη για τον ελληνισμό, βαθιά αντίληψη, μιας και έχετε υπηρετήσει και στην Κύπρο κιόλας. Πώς ήταν αυτή η εμπειρία σας? Έχετε ίσως ένα μήνυμα για τη σημερινή μέρα για την Κύπρο? Η βασική θέση της Αρμενίας απέναντι στο πρόβλημα της Κύπρου είναι ότι πρέπει να βρεθεί μια δίκαιη ειρηνική λύση βάσει της απόφασης του Συμβουλίου Ασφαλείας των Ηνωμένων Εθνών. Όλοι όσοι έχουν χάσει συγγενείς, φίλους, όλοι αυτοί που υποφέρουν ακόμα από τις συνέπειες αυτής της εισβολής, όπως λέμε σήμερα, δεν ξεχνάμε. Φυσικά, ανάμεσα σε αυτούς υπάρχουν και πάρα πολλοί Κύπριοι Αρμένοι, οι οποίοι ζουν ακόμα στην Κύπρο, έχουν συγγενείς και αυτοί εκεί. Είναι ένας κοινός πόνος. Αναφέρατε λοιπόν και άλλες χώρες με τις οποίες συνεργάζεστε. Ποιο είναι το μέλλον των σχέσεων της Αρμενίας με την Ευρωπαϊκή Ένωση? Πώς πιστεύετε ότι θα συνεχιστεί αυτό στο μέλλον? Ευχαριστώ. Ο Πρωθυπουργός μας πρόσφατα είχε μια πολύ ενδιαφέρουσα συνέντευξη στην Αρμενία και στην ίδια ερώτηση ακριβώς για το μέλλον της Αρμενίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση είπε ότι θα ήθελα σε 20 χρόνια στο μέλλον να δω την Αρμενία ως μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Φυσικά υπάρχει μια μεγάλη διαδικασία που πρέπει να ακολουθηθεί. Το Κοινοβούλιο μας υιοθέτησε καινούριο νόμο σχετικά με την υποψηφιότητα της Αρμενίας για την Ευρωπαϊκή Ένωση. Δεν ξέρουμε ακόμα πώς θα εξελιχθεί βέβαια αυτή η κατάσταση, αλλά η Αρμενία έχει μία
καινούρια ατζέντα αναδιαμόρφωσης ολόκληρης της χώρας, πολύ φιλόδοξη. Αυτή τη στιγμή οι σχέσεις μας είναι στο πιο στενό τους επίπεδο και, όπως είπα, η ατζέντα ανανέωσης της χώρας μας ήδη έχει ξεκινήσει να μπαίνει σε εφαρμογή. Θα υπογραφούν και νέες συμφωνίες. Έχουμε τη διαδικασία απελευθέρωσης θεωρήσεων για τη διευκόλυνση των μετακινήσεων. Αλλά ο ακρογωνιαίος λίθος αυτής της σχέσης είναι οι αξίες μας, είναι οι κοινές μας αξίες. Δεν είναι απλά το εμπόριο, να πουλάμε το ένα, να πουλάμε το άλλο. Είναι οι αξίες μας. Η Αρμενία έχει το ίδιο αξιακό σύστημα με τις ευρωπαϊκές χώρες και δεν είναι σύμπτωση που η Αρμενία πηγαίνει προς αυτή την κατεύθυνση. Φυσικά, οπότε λοιπόν θα επικεντρωθούμε στις πολιτισμικές σχέσεις. Επίσης, ήθελα να σας ρωτήσω για τη δική σας περιοχή, τη δική σας χώρα. Η Αρμενία προχωρά προς το μέλλον με πρόοδο σε πάρα πολλούς τομείς. Βέβαια, είστε γεωγραφικά κοντά με το Αζερμπαϊτζάν. Πώς βλέπετε αυτές τις σχέσεις της Αρμενίας με το Αζερμπαϊτζάν? Ποιο είναι το μέλλον για τις ειρηνευτικές προσπάθειες που γίνονται? Αυτό συζητείται συχνά, το γνωρίζω, από τον Πρόεδρο των Ηνωμένων Πολιτειών μέχρι και άλλους στην Ευρώπη. Το περασμένο Σαββατοκύριακο στο Αμπού Ντάμπι έγινε μια συνάντηση με τον Πρόεδρο του Αζερμπαϊτζάν και του Πρωθυπουργού της Αρμενία. Ήταν θετική συνάντηση, τουλάχιστον έτσι φάνηκε. Η ειρηνευτική συμφωνία, λοιπόν, πρέπει να υπογραφεί. Οι χώρες ήδη είπαν ότι μπορούν να την υπογράψουν και θέλουν να την υπογράψουν. Αυτή λοιπόν η συμφωνία είναι αρκετά ολοκληρωμένη, αντιμετωπίζει όλα τα θέματα, όλα τα προβλήματα που έχουμε, γιατί καμιά φορά το Αζερμπαϊτζάν ισχυρίζεται ότι εμείς πρέπει να κάνουμε κάποια πράγματα, εμείς το ανάποδο, αλλά το κείμενο αυτής της συμφωνίας αντιμετωπίζει, καλύπτει όλες αυτές τις προϋποθέσεις και μπορεί να υπογραφεί ανά πάσα ώρα και στιγμή. Μόλις το Αζερμπαϊτζάν θελήσει να το υπογράψει, είμαστε έτοιμοι. Γιατί το Αζερμπαϊτζάν πολλές φορές έχει πει ότι θέλει να προχωρήσει μπροστά. Τώρα, όσον αφορά την πλευρά μας, την Αρμενία, από το 2023 η κυβέρνηση έχει προτείνει την ιδέα σταυροδρόμι της ειρήνης. Είναι μια ιδέα, μια αντίληψη να ανοίξουμε όλους τους δρόμους επικοινωνίας στην περιοχή, φυσικά σεβόμενοι την κυριαρχία της κάθε χώρας. Αυτό το σταυροδρόμι της ειρήνης είναι υπέρ της ειρήνης, υπέρ της διπλωματίας, υπέρ της συζήτησης, της συνεργασίας. Δεν είναι μόνο περιφερειακή συνεργασία, μόνο για τον Νότιο Κάφκασο, για παράδειγμα, αλλά μπορεί να γεφυρώσει από την Ευρώπη μέχρι την Κίνα, όλες τις περιοχές ανάμεσα. Μπορεί να γίνει μια πολύ σπουδαία διεθνή συνεργασία. Και φυσικά έχουμε υποστήριξη γι' αυτό και από την Ευρωπαϊκή Ένωση και από τις ΗΠΑ, την Ελλάδα φυσικά, αλλά και πολλές άλλες χώρες. Αυτό λοιπόν που χρειάζεται να κάνουμε είναι να έχουμε τη συμφωνία των γειτονικών μας χωρών, ώστε να μπορούμε να προχωρήσουμε. Και μια τελευταία ερώτηση, παρακαλώ, σχετικά με τους φίλους και γείτονές σας. Υπάρχουν πολλοί παίκτες, βέβαια, σε αυτό το παιχνίδι, η Ρωσία, η Τουρκία, για παράδειγμα. Πώς είναι οι σχέσεις της Αρμενίας με αυτές τις δύο χώρες και ποια είναι τα σενάρια που σκέφτεται η Αρμενία? Όχι μόνο για τη Ρωσία και την Τουρκία, εμείς περιμένουμε, ελπίζουμε και θέλουμε το σεβασμό για την κυριαρχία, την εδαφική κυριαρχία της Αρμενίας από όλες τις χώρες, συμπεριλαμβανομένων αυτών των δύο χωρών που αναφέρατε. Η Αρμενία πρέπει να γίνει σεβαστή από όλους και η ανεξαρτησία αυτής και οποιαδήποτε παρεμβολή στα θέματα της Αρμενίας δεν θα γίνει ανεκτή. Τώρα, σχετικά με την Τουρκία, θεωρούμε ότι οι αρμενικές τουρκικές σχέσεις πρέπει να ομαλοποιηθούν και τα σύνορα πρέπει να ανοίξουν
το συντομότερο δυνατόν. Πιστεύω ότι αυτή τη στιγμή υπάρχει μια θετική τάση από τον κόσμο και από την τουρκική πλευρά, να ομαλοποιήσουμε δηλαδή τις σχέσεις ανάμεσά μας. Και αυτή η ομαλοποίηση των σχέσεων δεν είναι κάτι που απλά θα θέλαμε και ευχόμαστε να γίνει, αλλά είναι κάτι που θέλουμε και περιμένουμε να δούμε το πότε. Πιστεύω ότι αυτό θα κινητοποιήσει και το Αζερμπαϊτζάν να δράσει αντίστοιχα με την Αρμενία. Σας ευχαριστούμε, Πρέσβη. Ο πρέσβης της Δημοκρατίας της Αρμενίας στην Ελληνική Δημοκρατία, και θα ήθελα πάρα πολύ να ξανασυναντηθούμε. Σε ευχαριστώ πολύ που ήρθατε εδώ.